με τη μάνα στο ίδιο μπάσι. Και εκεί το καλοκαίρι είπα να ξεκόψω, να πούμε. Να είναι και μεγάλο, 14 χρονών, 13 χρονών. Και κοιμόμουν όλο το καλοκαίρι μακριά από τη μάνα. Εκεί το βράδυ πήγα πάλι κοντά στη μάνα. Τι λες. Συγκλονιστικό, τρόμαξα. Εντάξει, παιδί, Ώστε είχαν έρθει οι Γερμανοί εδώ και τους δάψανε. Δεν ήταν μόνιμοι, κατά καιρούς ερχόταν και φεύγαν, αναλόγως πώς ήταν οι ειδοί. Όχι, εννοώ για τον πεθαμένο. Ήρθαν και το ξεδάψανε. Ήρθαν βέβαια. Εμένα ένας Γερμανός χειρούργος είχε μαζέψει εδώ πέρα, φαίνεται ακόμα. Είχε μαζέψει πίον. Και θυμάμαι πήγα στο σχολείο, δεν ήταν Γερμανός, ήταν Γάλλος. Πώς τους είχαν και Ιταλούς και Γάλλους είχαν μέσα. Και το σκίζει, το πάταγε από εδώ μέχρι εδώ και λέει Βεζούβι. Έβγαζε υλικό. Βεζούβι και μου το δέσανε ύστερα. Ο Σταύρος Τζογαδόρος ήταν αντάρτης. Ήταν ο μικρότερος αντάρτης. 15-16 χρόνια θα ήταν ο Σταύρος. Και εκεί αρρώστησε. Και τον φέρανε νύχτα και τον στο σπίτι. Του Διαμαντόπουλου ήταν επιταγμένο και ήταν εκεί στο επιτελείο των γιατρών. Ήταν Γάλλος. Και επειδή ψηλόταν στον πυρετό, αναγκαστήκανε να τον φωνάξουν τον γιατρό. Κατέβηκε λοιπόν από το Διαμαντόπουλο στο Τζογαδό, στο άλλο σπίτι δηλαδή, και διαπίστωσε ότι τον είχαν τσιμπήσει ψήλοι και ψήρες. Άρρωστο. Παρτιζάν. Αλλά δεν τον μαρτύρησε, ο Γάλλος. Αυτός ο Γάλλος προφανώς σε κοίταξε εσένα, αυτό δεν το θυμάμαι εγώ το δικό σου. Εγώ τον θυμάμαι σαν να τον βλέπω τώρα, ήμουν παιδί και τον θυμάμαι. Δεν τον μαρτύρησε ο Γερμανός. Τον εγκάτρεψε το Σταύρο, έγινε καλά. Για τον μιλάμε για τον Τζογαδόρο τώρα, έτσι, όχι για τον Τζογαδόρο.